σχεδόν ένα χρόνο πριν είχαν εξαφανιστεί τα καινούργια παπιά από την ελληνική αγορά λόγω των προδιαγραφών Euro 4. Περάσανε περίπου 12 μήνες και έχουμε φτάσει σήμερα να έχουμε μέχρι και εξατάχυτα παπιά. Ήδη η Honda έχει 3 διαφορετικά μοντέλα παπιών. Και αυτό είναι το πιο γρήγορο. Δεν κάνει και τελειβεράδες. Αυτό το πιο γρήγορο. Και δεν κάνει. Πάνε γρήγορα. Δεν κάνει για τελειβεράδες, ρε φίλε. Δεν κάνει. Για delivery κάνει. Δεν κάνει. Να μην λιώσουν τα παγάκια στο φρέντο. Πώς θα λιώσουν τα παγάκια, πώς θα κουβάλεις. Να μην ζεσταθούν. Δεν κάνει. Δεν κάνει. Δεν κάνει, ρε παιδί μου. Πάμε μια βόλτα να το οδηγήσουμε, να το δυναμομετρήσουμε και να τα πούμε. Δεν κάνει. Το GTR 150 προφανώς και εσύ θα βάλει σκάρα και κούτι για πίτσι και για σουβλάκια. Έχει φτιάξει άλλα παπιά η Honda για αυτή τη δουλειά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορεί να κάνει και τα πάντα μαζί του. Για κόντρες το φτιάξανε. Όχι μόνο για κόντρες, αλλά και για αγώνες. Στις εθνικές αγορές κάνουν εθνικά πρωταθλήματα με αυτό. Μέχρι και ο Μάρκες έχει οδήγησε πίστα GTR 150. Οπότε έχω δίκιο, έτσι. Για κόντρες το φτιάξανε. Άντε πάλι, με τα παπιά μπορείς να κάνεις τα πάντα. Ακόμα και αν έχουν κανονικό συμπλέχτη και 6 ταχύτητες, όπως το GTR. Είναι μικρά και ευέλικτα. Χωράνε παντού. Το GTR 150 το ζητήσαμε στα 123 κιλά με γεμάτο ρεζερβουάρ. Είναι σχεδόν 40 κιλά ελαφρύτερο από τα σκούτερ των 150 κουβικών. Και έχει δροσιδεύει. Οπότε, καλά τα λέω, για κόντρες το φτιάξανε. Φίλε, μην το κουράζουμε. Αυτό κατάλαβα. Εγώ σου λέω για το πόσο εύκολο είναι να οδηγείς μέσα στην τρέλα της πόλης με αυτό το κοπάκι. Δεν σταματάει τίποτα. Το γεγονός ότι έχει συμπλέχτη δεν επηρεάζει την ευκολία οδήγησης. Ίσα-ίσα που έχει καλύτερο έλεγχο. Το πες και μόνος σου. Εντάξει, εγώ εκεί που θέλω να βάλω το ισοθετικό τσαντάκι που θα κουβαλάει του φρέντο, αυτό έχει τη μανέρα του συμπλέχτη. Το φτιάξαν για κόντρες σου, δεν είναι για delivery. Αν οδηγάς με τον αχέρι, δεν θα κάνεις για πολύ καιρό την delivery. Τέλος πάντων. Αφού θέλεις κόντρες, θα τις έχεις. Μπράβο, δώσε μου αριθμούς. Πάμε να δούμε τους αριθμούς. Τους κανονικούς, έτσι. Εννοείται, παιδάκια είμαστε. Λοιπόν, το βεμπόκι μας έδειξε πραγματική τελική 123,6 χιλιόμετρα. Αλλά στο κοντέρ βλέπεις και πάνω από 140, αν έχει κάτι φορά. Έχει πολύ μακριά έκτη, οπότε το συνηθίζει η Honda αυτό. Οπότε χρειάζεσαι λίγη κατηφορίτσα για να βάλεις και την έκτη στον κόφτη. Στις επιταχύσεις από στάση, τα 0,50 θα κάνει 3 δευτερόλεπτα. Τέτοια νούμερα συναντάμε συνήθως σε μοτοσυκλέτες 250 κυβικών. Πόσα άλογα είναι? Πόσα άλογα είναι? Πήγαμε στο δυναμόμετρο και χαλάσαμε αρκετό χρόνο μαζί του, διότι ο κινητήρας του προέρχεται από το CBR το 150R. Και για να χωρέσει στο παπί, αναγκαστικά βάλαμε μικρότερο φίλτρο κούτι. Οπότε εμείς δοκιμάσαμε να το δυναμομετρήσουμε και χωρίς το περιοριστικό καπάκι που έχει μικρή τρύπα και ρουφάει αναγκαστικά λιγότερο αέρα, και χωρίς το φίλτρο κούτι. Είδαμε σχεδόν 15 άλογα, 14,9 η μέγιστη, αλλά με τις αλλαγές στο φιλτροκούτι που κάναμε δεν υπάρχει τεράστια διαφορά, γύρω στο μισό άλογο. Ωραία, μια χαρά. Οπότε του βάζεις μια εξαφνισούλα και είσαι έτοιμος για κόντρες. Το γαβά σου εσύ. Το ότι είναι τα δυνατότερα παπιά της αγοράς δεν σημαίνει ότι μπορεί να κάνεις καθημερινές σου δουλειές. Ίσα-ίσα, κάποιος που οδηγεί κάθε μέρα σε ανοιχτούς δρόμους με 3 λωρίδες, το ότι έχεις γκάζι σε κάνει να αισθάνεσαι πιο ασφαλής ανάμεσα στα αυτοκίνητα που πάνε με 120 χιλιόμετρα την ώρα. Να εξηγήσω ότι και η έκτη σχέση που είναι μακριά βοηθάει το κινητήρα να μην δουλεύει συνέχεια στα κόκκινα. Θα αντέξει περισσότερο. Ωραία. Άρα, αφού το λες και εσύ, θα αντέξει περισσότερο. Οπότε, βάζουμε μια εξάμηνση και είμαστε έτοιμοι για κόντρες. Δεν βρίσκω άκρη μαζί του. Δεν βρίσκω. Ελπίζουμε, κάνοντας τον δικηγόρο του διαβόλου, να έχουμε για πάντα πλέον τελειώσει με σχόλια τύπου «Τι, να τον κάνει στο συμπλέκτη στο παπί», ώστε να πάμε παρακάτω σε πιο ουσιώδη ζητήματα. Στο δυναμόμετρο μας, στο ίδιο αυτό δυναμόμετρο που έχουν περάσει όλες οι μοτοσυκλέτες της ελληνικής αγοράς δεκαετίες τώρα, μετρήσαμε 14,9 άλογα. Καιρό πριν
και έχοντας μια πρώτη μορφή του GTR 150 στα χέρια μας με διαφορετική εξάρτηση, είχαμε δει σχεδόν ένα άλογο λιγότερο, αλλά ο κινητήρας δεν απέδιδε σωστά. Επανερχόμαστε με την τελική του μορφή σε αυτή τη δυναμομέτρηση, αν και το τελική σηκώνει κουβέντα. Βλέπετε, έχουμε οδηγήσει στην Ταϊλάνδη μοτοσυκλέτα με αυτόν τον κινητήρα και περισσότερα από 20 άλογα στον τροχό. Εκεί που, όπως είπαμε, είναι μία από τις χώρες που το παπί αυτό κυριολεκτικά βασιλεύει. Ο κινητήρας του έχει τεράστιες δυνατότητες και αποδεδειγμένη αξιοπιστία, τουλάχιστον σε εκείνα τα μέρη. Από εκεί και πέρα παρεμβαίνουν εδώ και το GTR εξευρωπαίζεται, με το ABS να είναι της Continental και να έχει εξελιχθεί συγκεκριμένα για τη χώρα μας, δουλεύοντας σωστά. Το γεγονός πως σε αφήνει να σηκώσεις μπροστινή σούζα δεν είναι δείγμα απόδοσης, διότι δεν χρειάζεται να μπλοκάρεις τον τροχό για να γίνει αυτό. Προφανώς δεν έχει αποτροπή ανύψωσης του πίσω τροχού όπως οι ακριβές μοτοσυκλέτες. Από εκεί και πέρα, στο τρέχον τέφος θα βρείτε αναλυτική δοκιμή από τα πολλά χιλιόμετρα που γράψαμε στη σέρα του, καθώς και όλες τις μετρήσεις επιδόσεων. Εμείς το φορτώσαμε τυπικά και παράτυπα, το ταξιδέψαμε, το βάλαμε στην πίστα και έχουμε πολλά να πούμε για αυτό. all around and they're